Buongiorno a tutti! Πού είμαστε? Είμαστε στην περιοχή του Γέρακα, σε ένα μοντέρνο, σύγχρονο, όμορφο διαμέρισμα, εδώ στο κέντρο του Γέρακα, με την υπέροχη αυτή θέα, από την οποία ήθελα να ξεκινήσω ακριβώς επειδή εγώ ενθουσιάστηκα μπαίνοντας, στον 5ο όροφο μιας καινούργιας πολυκατοικίας. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε και τους εσωτερικούς χώρους αυτού του διαμερίσματος. Όπως βλέπουμε, έχουμε ένα μεγάλο χώρο σάλονο τραπεζαρίας με προεγκατάσταση για τζάκι, υπάρχει ήδη καμινάδα επάνω, οπότε μπορεί εύκολα, αν κάποιος αγαπάει τη θαλπορή του τζακιού, να δημιουργήσει ένα σε αυτό το χώρο. Εδώ έχουμε την κουζίνα με πάγκο και να σας δείξω και αυτό το υπέροχο που μου άρεσε πολύ εμένα. Ανοίγει εδώ και δημιουργείται ένα τραπεζάκι για 2 άτομα ή διευρύνουμε τον πάγκο της κουζίνας για να μπορεί η νοικοκυρά να κάνει τις δουλειές της πιο άνετα. Στο διαμέρισμα αυτό των 78 τετραγωνικών θα βρούμε ένα πολύ μεγάλο για τα τετραγωνικά του μπάνιο, ευρύχωρο με το παραθυράκι του για να αερίζεται και την εγκατάσταση του πλυντηρίου ακριβώς πίσω από την πόρτα. Πέρα από το κυρίως μπάνιο, διαθέτει και WC, επίσης αεριζόμενο με παράθυρο. Για να προχωρήσουμε και να τελειώσουμε με τα 2 υπνοδωμάτια, το μεγάλο υπνοδωμάτιο, το κυρίως, με μεγάλη βεράντα, βγαίνει μάλλον στη μεγάλη βεράντα που είδαμε προηγουμένως, προς όψεως από εδώ, με πολύ μεγάλη και ωραία ντουλάπα. Ενώ δίπλα έχουμε το μικρότερο, το παιδικό υπνοδωμάτιο, ευάερο και ευήλιο με ένα πολύ μεγάλο παράθυρο που έχει και αυτό θέα. Δεν κλείνεται το σπίτι αυτό από πουθενά, είμαστε άλλωστε στον 5ο όροφο όπως είπαμε. Και έχει και εδώ μια πολύ μεγάλη ευρύχωρη ντουλάπα. Για ελάτε μαζί μου να σας δείξω και κάτι ακόμα. Εκτός από το διαμέρισμα, το οποίο δίνεται με αποθήκη στο υπόγειο και με εξωτερική θέση στάθμευσης, υπάρχει ένα έξτρα αποθηκάκι εδώ στον όροφο, βγαίνοντας από το σανσέρ στα δεξιά μας, το οποίο βεβαίως είναι πάρα πολύ λειτουργικό και πάρα πολύ χρήσιμο για την οικογένεια που θα μείνει εδώ. Τώρα, να πω και κάτι τελευταίο. Έχουμε αυτόνομη θέρμανση πετρελαίου, έχουμε ηλιακό θερμοσύφωνα, προεγκατάσταση κλιματισμού, προεγκατάσταση συναγερμού. Ό,τι δηλαδή χρειάζεται ένα σύγχρονο διαμέρισμα. Ελπίζω να σας άρεσε. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!